παιδιά, είχα κλειστιάσει εδώ μόνος μου σήμερα. Λοιπόν, μιλάω εσένα. Είναι, όπως βλέπετε εδώ πέρα, 10 και 12 το βράδυ. Είναι σπίτι. Για πέρασε ξέρα πολύ μόλις μου τώρα. Και σήμερα θα σας πω τους 10 αγαπημένους YouTubers και επειδή δεν ακούω πολύ μουσική, τους 5 αγαπημένους μου τραγουδιστές. Αρχίζουμε με τους 5 αγαπημένους μου τραγουδιστές. Δεν ξέρω αν το ακούσατε. Πρώτος και καλύτερος Justin Bieber, τον ακούω πολύ. Δεύτερος Σάκης Ρουβάς, ωραίος. Τρίτος Αντώνης Ρέμος, δεν είναι την εικόνα. Λοιπόν, τρίτος Αντώνης Ρέμος, τέταρτος Χρήστος Μάστορας και πέμπτος Κωστής Μαραβέλιας. Ναι, δεν ξέρω, δεν είχα δει να βάλω και ίσως τους κάνω 5. Δεν το ακούω καθόλου το Κωστή Μαραβέλιας. Δεν πήρα. Ναι. Και τώρα θα σας πω τους 10 αγαπημένους μου YouTubers. Πρώτος είναι 3 άτομα. Ο πρώτος είναι ο Καλπούρης Φέλα Gaming μαζί με τον Axel, δεν είναι αγγέλο Axel 2, και τον Αντώνη 007. Αυτοί είναι οι 3 πρώτοι αγαπημένοι μου YouTuber. Ναι, και δεύτερος είναι ο Running Gamer. Είναι ένας πολύ καλός YouTuber και μόλις τώρα κάνει live stream. Πάμε για Legend of Zelda Breath of the Wild κάτι. Ναι, όσοι δεν προέβαινε, επειδή σήμερα είναι Κυριακή βράδυ, θα φύγει, δεν ξέρω αν με το βλέπετε Δευτέρα. Τρίτη να πω, γιατί Δευτέρα βράδυ θα βγει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν μπορώ να σας δείχνω γιατί κάνω μια ώρα και θα βγει πολύ το βίντεο. Άρα, δεύτερος είπαμε ότι είναι ο Chris Gamer. Τρίτος είναι Κακός Χαμός. Τέταρτος Hacky Pixel. Πέμπτος Captain Panes. Έκτος Τονάκι 017. Έκτος Κωστής 97. Έβδομος Πατρινός. Όγδος, όχι ρε. Πέμπτος. Παιδιά, έχω μπερδευτεί. Σταματάω λίγο το βίντεο. Ναι παιδιά, συνεχίζω. Κοιτάτε την ώρα. Μην είδατε. Ναι, συγγνώμη που άρχισα. Κανονικά άρχισα, ναι.
Ήμουν τουαλέτα. Λοιπόν, ξέχασα να δω ποιος... Λοιπόν, είπαμε, πέμπτος τον Άκη 017. Δεν έχω φτιάξει ακριβώς. Έκθος Laser Gaming ZR. Έβδομος Κωσής 97. Όγδος Παντρινός. Ένατος Μεγκασάιμπερ. Τους όλους. Πρώτος. Μισό παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, είπαμε. 8ος ο Κωστής 97, 9ος ο Παντρινός και 10ος και χειρότερος. Όχι, μην το πάρει σοβαρά. Μεγκασάιμπερ. Συγγνώμη. Ναι, ακριβώς. Ναι, αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Κάντε ένα like, subscribe, share και θα τα πούμε σε καμιά ωρίτσα. Βλάκα κάναμε, ρε. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Με πιστεύετε? Γιατί δεν με πιστεύετε? Άντε, γεια.